Καλησπέρα, είμαι ο Αλέξης Διακογιάννης. Αυτό είναι μια σειρά από βίντεο την οποία αποφάσισα να ετοιμάσω. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο. Το θέμα των βίντεο θα ονομάζεται μια ψύχρεμη άποψη και είναι επί της ουσίας μια απόπειρα να μπορέσω να εξηγήσω βασικά θέματα ασφάλειας αναφορικά με την πληροφορική και με τον ηλεκτρονικό κόσμο γενικότερα, με σκοπό ουσιαστικά να σε βοηθήσω να μην πέσεις θύμα κάποιας απάτης ή να καταλάβεις πώς κινείται ο κόσμος γύρω μας. Η αφορμή για αυτά τα βίντεο είναι τα διάφορα θέματα τα οποία έχουν προκύψει στην καθημερινότητα, όπως το θέμα με τα προσωπικά δεδομένα, όπως τα θέματα με τα μοντάζ, όπως η δολοφονία της Κυριακής. Και γενικά είναι τόσα πολλά που είχα σκοπό να κάνω ένα βίντεο απλά για να εξηγήσω 5 πράγματα, αλλά από ό,τι βλέπω η ανάγκη είναι για πολύ περισσότερα. Ελπίζω αυτά τα βίντεο να πιάσουν τόπο και αν καταφέρω και βοηθήσω έστω και έναν άνθρωπο να μπορέσει να γλιτώσει από κάτι, εγώ προσωπικά θα είμαι χαρούμενος. Το πρώτο βίντεο το οποίο αποφάσισα να τραβήξω και είναι αυτό το οποίο βλέπεις, αναφορά για την ηλεκτρονική παρακολούθηση και το λεγόμενο stalking. Και ουσιαστικά είναι ένα θέμα το οποίο ήρθε πάλι στην επιφάνεια, έχει έρθει αρκετές φορές, με τη δολοφονία της κοπέλας έξω από το αστυνομικό τμήμα από τον πρώην σύντροφό της. Είναι ένα θέμα το οποίο ακούγεται συχνά και είναι ένα θέμα το οποίο είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Είμαι software architect, είμαι αρχιτέκτονας λογισμικού υπολογιστών, εν πάση περιπτώσει, με πάνω από 20 χρόνια, 22 νομίζω τώρα πλέον, εμπειρία στην πληροφορική. Έχω δουλέψει σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου, σε εξαιρετικά μεγάλα έργα και ουσιαστικά θέλω με αυτή μου την εμπειρία να μπορέσω τα πολύπλοκα θέματα της πληροφορικής, τα οποία έχουν σχέση να κάνουν με πρακτικά την καθημερινότητά μας, να μπορέσω να τα εξηγήσω για να μπορέσει ο κόσμος να προστατευτεί και να μπορέσει να κινηθεί σε αυτό το περιβάλλον το οποίο έχει δημιουργηθεί γύρω μας και σε πολλούς φαντάζει τρομακτικό. Να μιλήσουμε 5 πράγματα για το stalking, την λεγόμενη ηλεκτρονική παρακολούθηση. Σημειωτών, δεν είμαι ψυχολόγος, οπότε οτιδήποτε λέω είναι με βάση αυτά τα οποία έχω ερευνήσει και με βάση την εμπειρία μου και διάφορες προσωπικές περιπτώσεις που είχα. Ο ορισμός του stalking είναι η αιμονική παρακολούθηση ενός ανθρώπου. Στην Ελλάδα έχουμε μέχρι στιγμής δυστυχώς αρκετά παραδείγματα από stalking τα οποία ήρθαν στη δημοσιότητα. Ένα ήταν το θέμα με την Κυριακή. Ένα άλλο θέμα περίπου πριν 2 χρόνια ήταν με την Ολυμπιονίκη, την Άννα την Κορακάκη, που είχε πολύ σοβαρές επιπτώσεις για την ίδια. Αν θυμάμαι καλά από τη διάβασα, της είχε κάψει μέχρι ο στόχο το αυτοκίνητό της και η γυναίκα δεν μπορούσε να βρει άκρη τι και πώς. Και βέβαια στο παγκόσμιο στερέωμα έχουμε από celebrities, από διάφορα. Θυμάμαι επίσης και πολύ χαρακτηριστικά σε ένα από τα βίντεο της την κωμικό τη Χρύσα την Κατσαρίνη να περιγράφει κάποια θέματα με έναν θαυμαστή θαυμάστρια, δεν θυμάμαι τέλος πάντων, που είχε έρθει κάτω το παραθυρό της, γιατί είχε βρει που μένει κλπ. Και αρκετές τέτοιες περιπτώσεις. Οπότε είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά μπορεί να συμβεί στον καθέναν και μπορεί να συμβεί από εκεί που δεν το περιμένει. Απλά πρέπει να το αναγνωρίσει και να μπορέσει να το αντιμετωπίσει. Ο ορισμός του ηλεκτρονικού stalking, γιατί το stalking χωρίζεται σε 2 ουσιαστικά κομμάτια, στο ψηφιακό stalking και στο φυσικό stalking, στη φυσική παρακολούθηση. Το ψηφιακό stalking γενικά έρχεται με διάφορες μορφές. Οι πιο γνωστές μορφές είναι οι εξής 4. Είναι η καταδίωξη στα κοινωνικά δίκτυα ή αλλιώς το social media stalking, είναι ο ηλεκτρονικός εκφοβισμός ή διαφορετικά το cyberbullying, είναι ο διαδικτυακός καταδιοκτισμός ή διαφορετικά το online obsession, αλλιώς λέγεται και διαδικτυακός καταδιοκτικός έρωτας, και ο ηλεκτρονικός καταδιοκτικός έλεγχος, δηλαδή το electronic surveillance, ας πούμε. Θα πάρουμε όμως ένα-ένα. Πρώτα απ' όλα είναι η καταδίωξη στα κοινωνικά δίκτυα. Το social media stalking. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος αιμονικά παρακολουθεί το θύμα του σε όλα τα social media. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, οτιδήποτε. Ποιος είναι ο στόχος του? Γιατί το απλά να κοιτάς τις αναρτήσεις κάποιου ανθρώπου
δεν είναι stalking. Stalking είναι όταν κοιτάς τα πάντα της εκδηλώσεις και προσπαθείς να εκμεεύσεις πληροφορίες για αυτόν τον άνθρωπο, όπως το που μένει, ποια είναι ενδιαφέροντά του, που περνάει, έτσι ώστε μετά να μπορέσεις να τα χρησιμοποιήσεις. Να βρεθείς σε ένα χώρο και υποτίθεται τυχαία που είναι και αυτός, για να μπορέσεις να του πιάσεις κουβέντα, να τον παρακολουθήσεις, να μάθεις που μένει, να το χρησιμοποιήσεις διαφορετικά. Και αυτό είναι το social media stalking. Και βέβαια, αν δεν είσαι στα καλά σου, να το πω έτσι, αν είσαι ό,τι είσαι, να θεωρείς ότι αυτά τα οποία κάνεις και οι δραστηριότητες που κάνεις στα social media, να θεωρείς ότι τα κάνει, ας πούμε, για εσένα. Όπου εκεί το πράγμα αρχίζει και γίνεται επικίνδυνο. Δεύτερο είναι ο ηλεκτρονικός εκφοβισμός ή αλλιώς το cyberbullying, που ουσιαστικά ο δράστης χρησιμοποιεί το διαδίκτυο και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, email, οτιδήποτε μπορεί, για να στέλνει καταρρυπά στο θύμα του μέσω ανωνύμων μηνυμάτων διάφορα κακόβουλα σχόλια, απειλές και ούτω καθεξής. Είναι πολύ διαδεδομένο αυτό το πράγμα, ας πούμε, στο Twitter, όπου όλοι λαμβάνουν τέλος πάντων ό,τι λαμβάνουν, όπου κάποιοι λογαριασμοί, ξέρω εγώ, με το όνομα η κακιά η γλάστρα, θα σου γράψει από κάτω για ό,τι μπορείς να φανταστείς, σε πάση περιπτώσει, επειδή θεωρεί ότι κρύβεται από ένα μανδύα ανωνυμίας. Και δυστυχώς είναι η πιο κοινή μορφή stalking η οποία θα βρει το cyberbullying, με ραγδαίες προεκτάσεις, αλλά θα την αναλύσουμε περισσότερο στη συνέχεια του βίντεο. Μετά έχουμε όπως είπαμε, τον καταδιοκτικό διαδικτυακό έρωτα ή το online obsession, όπου ουσιαστικά ο δράστης τι κάνει? Αναπτύσσει μια ανεπιθύμητη αιμονή με το θύμα, παρακολουθεί συνέχεια τις δραστηριότητες του και αρχίζει και του στέλνει ακατάλληλα μηνύματα, φωτογραφίες περίεργες, τον καταδιώκει και σε κάποιο σημείο θεωρεί ότι αυτοί οι δύο έχουν σχέση για κάποιο λόγο. Αυτό είναι πάρα πολύ συχνό και είναι πάρα πολύ συχνό ειδικά στους ανθρώπους οι οποίοι είναι λίγο celebrities, έχουν κάποια επιρροή, κωμικούς, ηθοποιούς και ούτω καθεξής, ή και γενικά στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια όμορφη online παρουσία και θα σου απαντήσουν σε ένα μήνυμα που ευγαίνει, να σου πούνε ευχαριστώ κλπ. Και ο άλλος θεωρεί ότι εδώ κάτι συμβαίνει και κυνηγάει. Ο τελευταίος είναι ο ηλεκτρονικός καταδιοκτικός ή αλλιώς το electronic surveillance, όπου εκεί πέρα ο δράστης χρησιμοποιεί τεχνολογία όπως κρυφές κάμερες, βάζει πραγματάκια για να μπορέσει να παρακολουθεί τη δραστηριότητά σου. Δυστυχώς και αυτό είναι μια κοινή μορφή, ειδικά σε ανθρώπους που γνωρίζονται μεταξύ τους, είναι ζευγάρι, είναι παντρεμένοι, ξέρω τι είναι, όπου είναι πάρα πολλές οι φορές, τουλάχιστον θα μιλήσω προσωπικά από φίλους και φίλες που μου φέρνουν λάπτοπ, κινητά κλπ. Να τα ελέγξω. Είναι πάρα πολλές οι φορές που έχω βρει τέτοιου είδους λογισμικό μέσα, δυστυχώς ελεγχόμενο από κάποιο πρώην και κάποιες φορές και από κάποιον νυν. Αλλά θα δούμε τέλος πάντων πώς θα το αντιμετωπίσουμε και αυτό λίγο παρακάτω στο βίντεο. Γενικά αυτές είναι οι κύριες μορφές, ας πούμε, του stalking. Το θέμα όμως με το stalking είναι ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο impact επάνω στον άνθρωπο. Έχει πάρα πολύ μεγάλη επιρροή στην προσωπικότητα και στην καθημερινότητα του ανθρώπου. Και οι επιπτώσεις τέλος πάντων αυτές μπορεί πραγματικά να καταστρέψουν έναν άνθρωπο. Το πρώτο πράγμα το οποίο βιώνει περισσότερο είναι ένα στρες και ένα άγχος. Συνεχώς να θεωρείς ότι κάποιος παρακολουθεί ή σε εκφοβεί στο διαδίκτυο είναι όντως πάρα πολύ έντονο και πάρα πολύ αγχώδες. Το θύμα αισθάνεται διαρκώς ανασφάλεια, γιατί και όντως και καλώς αισθάνεται ανασφάλεια, γιατί δεν έχει την αίσθηση της ασφάλειας στον ψηφιακό του χώρο που είναι η επέκταση πλέον της ζωής του. Στο Netflix σε αυτή την περίοδο κυκλοφορεί μια αρκετά καλή σειρά, το οποίο λέγεται My Little Reindeer, ή στα ελληνικά νομίζω μεταφράζεται ο μικρός μου τάρανδος και κάπως έτσι, όπου πρακτικά περιγράφει, βέβαια μπλέκει διάφορα πράγματα μέσα σε αυτή την ταινία, αλλά πρακτικά περιγράφει το πώς ένας άνθρωπος σε ένα μπαρ, ο οποίος δούλευε μετά από μια ευγενική κίνηση που έκανε για να κεράσει τέλος πάντων ένα ποτό, αν θυμάμαι καλά, μια κοκακόλα, ένα αναψυκτικό σε μια γυναίκα, έμπλεξε γιατί αυτή ήταν τέλος πάντων μια στόκερ που το έχει κάνει πάρα πολλές φορές και δεν θέλω να σας κάνω spoiler, αλλά δείχνει όλες τις επιπτώσεις που είχε αυτός ο άνθρωπος και τις ψυχολογικές και τις κοινωνικές. Ένα άλλο θέμα το οποίο προκύπτει στους ανθρώπους οι οποίοι δυστυχώς βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση και είναι θύματα είναι πολλές φορές η κατάθλιψη λόγω του συνεχούς εκφοβισμού. Ωραία, γιατί ο άνθρωπος νιώθει απόγνωση, νιώθει απομονωμένος και ουσιαστικά νιώθει ανίκανος να μπορέσει
να αντιμετωπίσει αυτό το πράγμα. Spoiler alert, κανένας δεν είναι ανίκανος να το αντιμετωπίσει. Όλα αντιμετωπίζονται και θα προσπαθήσω να σας δώσω μερικούς τρόπους αντιμετώπισης. Επίσης, ένα πράγμα το οποίο δυστυχώς συμβαίνει σε αρκετό κόσμο είναι μια επιδείνωση της ψυχικής σου υγείας. Γιατί ειδικά στις πιο σοβαρές περιπτώσεις του ηλεκτρονικού stalking, μπορεί ο άνθρωπος να αποκτήσει panic attacks ή διάφορες άλλες ψυχολογικές διαταραχές. Και αυτό είναι φυσιολογικό. Δηλαδή, δεν είναι ντροπή, συμβαίνει και είναι καλό να ξέρουμε ότι συμβαίνει, έτσι ώστε αν αισθανθούμε ότι πάει να συμβεί σε εμάς, να ζητήσουμε τη βοήθεια ενός ειδικού και να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Οι κοινωνικές επιπτώσεις είναι επίσης εξίσου σοβαρές, διότι κατευθείαν επηρεάζονται οι κοινωνικές σχέσεις του θύματος και επηρεάζονται ακριβώς από την αίσθηση ανασφάλεια που έχει, και η αίσθηση αυτή ανασφάλειας πολλές φορές τον οδηγεί στην απομόνωση. Να απομονωθεί από τους φίλους του, από τον περίγυρό του, από τον κόσμο του. Οπότε τον απομονώνει και αυτό πρακτικά κάνει χειρότερη όλη κατάσταση. Γιατί όσο απομονώνεσαι και όσο δεν μιλάς, έχεις και λιγότερη βοήθεια. Ένα επίσης σύνηθες φαινόμενο το οποίο τέλος πάντων γίνεται είναι, αν ακόμα πηγαίνεις σχολείο, να έχεις πολλά θέματα στη σχολική σου ζωή, στην πανεπιστημιακή ζωή, και να έχεις και δυσκολίες στην εργασία σου. Γιατί? Και αυτό μάλιστα στην ταινία φαίνεται ξεκάθαρα. Γιατί όλος αυτός ο πανικός και όλη αυτή η παρακολούθηση και όλο αυτό το πράγμα το οποίο αισθάνεσαι γύρω σου και δεν ξέρεις από πού σου έρχεται, σου κόβει συγκέντρωση, σου κόβει απόδοση και όλο αυτό το στρες σου δημιουργεί μια αποστροφή. Και αυτό μπορεί να έχει άμεση επιρροή, direct impact στην σχολείο σου, στο πανεπιστήμιο σου, στη δουλειά σου. Και το βασικό σε όλα αυτά κοινωνικά είναι ότι χάνεις την αίσθηση της κοινωνικής ασφάλειας. Γιατί αισθάνεσαι ότι παραβιάζεται η ασφάλεια και στον φυσικό και στον ηλεκτρονικό σου κόσμο. Και αυτό είναι σοβαρό και κανένας άνθρωπος δεν πρέπει να αισθάνεται αυτό το πράγμα. Και ιδιαίτερα οι άνθρωποι που, ας πούμε, βγάζουν λεφτά από το διαδίκτυο ή από το κοινωνικό σου περίγυρο ή κλπ. Έχουν πολύ σοβαρό θέμα, διότι οι διαδικτυακές σου δραστηριότητες επηρεάζονται άμεσα. Γιατί ξαφνικά δεν ξέρεις με ποιον και τι έχεις να κάνεις. Μπορεί ξαφνικά να βρεθείς με τα προσωπικά σου στοιχεία δημοσιευμένα. Μπορεί να δημιουργηθεί ένα τσουνάμι, ας πούμε, αντιδράσεων ή οτιδήποτε και να μπορείς να το μαζέψεις και να μην ξέρεις το λόγο. Οπότε, ειδικά για κάποιους ανθρώπους που αυτό είναι η δουλειά τους, μπορεί να είναι τεράστιο, πραγματικά τεράστιο θέμα. Όχι που για τους υπόλοιπους δεν είναι, αλλά ειδικά για αυτούς μπορεί να είναι πραγματικά πολύ σοβαρό θέμα. Και αναφέρω εδώ και ένα άλλο παράδειγμα για τους ανθρώπους όπως εγώ που δεν ζούμε στην Ελλάδα, ζούμε στο εξωτερικό, και η επαφή μας με τους ανθρώπους της Ελλάδας είναι αποκλειστικά και μόνο από τα κοινωνικά δίκτυα και από τα ηλεκτρονικά μας εργαλεία. Φανταστείτε από μια τέτοια επίθεση, άμα δεν ξέρουμε πώς να την αντιμετωπίσουμε ή άμα δεν βρίσκουμε την ασφάλεια στο κράτος το οποίο κατοικούμε να μπορέσει να μας προστατεύσει για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε, πρακτικά, αν επηρεάσει αυτό πάρα πολύ τις διαδικτυακές μας δραστηριότητες, επηρεάζει άμεσα την επικοινωνία με τους ανθρώπους μας και με τον κόσμο. Οπότε είναι πραγματικά σοβαρό αυτό το κλίμα ανασφάλειας το οποίο δημιουργείται. Να δούμε όμως τώρα πώς μπορείς, αν είσαι θύμα μιας τέτοιας κατάστασης, να μπορέσεις να το αντιμετωπίσεις. Θα το χωρίσω σε δύο κομμάτια. Στο κομμάτι που τον stalker τον ξέρεις και στο κομμάτι που τον stalker δεν τον ξέρει. Δηλαδή, αν είναι κάποιος άγνωστος ο οποίος απλά σου επιτίθεται στα δίκτυά σου κλπ. Ή αν είναι κάποιος γνωστός σου, φίλος σου, πρώην σου, νυν σου, whatever. Okay. Και πώς θα το αντιμετωπίσεις από εκεί και πέρα. Και οι δύο αυτές κατηγορίες έχουν ένα κοινό τόπο. Ο κοινός τόπος λέγεται προστασία των προσωπικών σου πληροφοριών. Δηλαδή, τι εννοώ? Πρέπει οι πληροφορίες σου να είναι προστατευμένες και σε κάποιον ο οποίος δεν είναι άμεσα φίλος σου σε κάποιο κοινωνικό δίκτυο κλπ. Να μην είναι εύκολη η πρόσβαση στο που μένεις, που γεννήθηκες, ποιο είναι το τηλέφωνό σου κλπ. Θα μου πεις πώς το κάνω αυτό το πράγμα πρακτικά. Ένα πράγμα το οποίο κάνω εγώ κατά καιρούς, για να δω ποιες πληροφορίες είναι προσβάσιμες και ποιες όχι, είναι να ανοίξω ένα παράθυρο στον υπολογιστή μου, το οποίο θα είναι παράθυρο ανώνυμης περιήγησης. Θα σας βάλω κάτω στα σχόλια ένα link για το πώς το κάνεις αυτό. Και αρχίζω και ψάχνω εμένα. Ψάχνω το όνομά μου, ψάχνω διάφορες πληροφορίες οι οποίες συνδέονται με μένα και τις ξέρω εγώ και προσπαθώ να δω τι υπάρχει στο διαδίκτυο, τι μπορώ να βρω. Ταυτόχρονα έχω φτιάξει και έναν λογαριασμό στα κοινωνικά δίκτυα, από ένα στα κοινωνικά δίκτυα με τον οποίο δεν είμαι συνδεδεμένος και ουσιαστικά τον χρησιμοποιώ από καιρό σε καιρό για να μπορέσω να ελέγξω αυτό
αυτός ο λογαριασμός, ο οποίος πρακτικά δεν είναι φίλος μου, τι μπορεί να δει και τι πληροφορίες μπορεί να εξάγει από μένα. Παράδειγμα, αν ας πούμε εγώ έχω δημόσιες φωτογραφίες από το σπίτι μου, όπου δείχνω, ξέρω εγώ κάτι, και στο σπίτι μου φαίνεται ότι έχω ένα πίνακα με ένα καράβι και ένα κόκκινο καναπέ, αυτομάτως κάποιος ο οποίος θέλει να μου επιτεθεί και είναι stalker, θα χρησιμοποιήσει ότι εγώ έχω ένα πίνακα με ένα καράβι και ένα κόκκινο καναπέ. Μπορεί να ισχυριστεί ότι έχει έρθει σπίτι μου και το ξέρει, μπορεί να το αποδείξει ότι έχει έρθει σπίτι μου, γιατί έχω ένα πίνακα στον τοίχο που του άρεσε με ένα καράβι, του της άρεσε τέλος πάντων με ένα καράβι, και όπως ξέρω εγώ μπαίνω στο σαλόνι μου αριστερά ένα κόκκινο καναπέ. Ή να με ξεγελάσει γνωρίζοντας αυτά τα στοιχεία. Μπορεί, ας πούμε, να ξέρει κάποια πράγματα από τη διακόσμηση, από την τοποθεσία του σπιτιού μου. Γιατί έχω κάνει, ξέρω εγώ, έχω κάνει check-in ότι βρίσκομαι στη Λαμία, ας πούμε, και εκείνο το σπίτι μου. Οπότε έτσι μπορώ να ελέγξω ποιες πληροφορίες προσωπικές δικές μου είναι διαθέσιμες και να αποφασίσω αν με ενοχλεί ή όχι. Πάμε παρακάτω. Το δεύτερο πράγμα είναι, το οποίο είναι κοινός τόπος σε όλα, είναι να οριοθετήσω τις ρυθμίσεις μου πρακτικά αναφορικά με τις πληροφορίες τις οποίες μοιράζομαι. Και αυτό γίνεται από το κινητό μου, από όλα τις εφαρμογές τις τηλεφωνικές, δηλαδή το WhatsApp μου, το Viber, το whatever, να μπορέσω να τα ρυθμίσω όλα αυτά, σε ποιους θα φαίνεται η φωτογραφία μου, σε ποιους θα φαίνεται το ονοματεπώνυμό μου, αν θα πρέπει να τους έχω στο τηλέφωνό μου ή όχι, για να το δούνε. Θα προσπαθήσω να βρω κάτι να σας το βάλω από κάτω, αλλά γιατί παραδείγματος χάρη, θέλει κάποιος να βρει το τηλέφωνό μου ή θέλει να βεβαιωθεί ότι το τηλέφωνο αυτό είναι δικό μου. Μπορεί να ανοίξει μια από αυτές τις εφαρμογές, να βάλει το τηλέφωνό μου και να δει εάν η φωτογραφία που εμφανίζεται είναι η δικιά μου ή το ονοματεπώνυμο το οποίο εμφανίζεται ταιριάζει με το δικό μου. Οπότε πρέπει να το οριοθετήσω. Το ίδιο πράγμα θα πρέπει να το κάνω και σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Να μπορώ να ελέγξω εγώ ποια δεδομένα θα είναι εμφανίσιμα ή όχι. Και να το ελέγξω και με τον τρόπο που σας είπα πριν. Πάμε τώρα να δούμε όμως μερικά πράγματα συγκεκριμένα για το ηλεκτρονικό stalking και πώς μπορούμε να προστατευτούμε από το ηλεκτρονικό stalking. Το νούμερο 1 και βασικό είναι να έχουμε ισχυρούς κωδικούς πρόσβαση. Πάμε τώρα όμως να δούμε συγκεκριμένα τι γίνεται σε κάθε περίπτωση αν γνωρίζουμε τον επιτιθέμενο προς εμάς ή αν δεν τον γνωρίζουμε. Θα ξεκινήσω με το να μην τον γνωρίζουμε. Εάν δεν τον γνωρίζουμε, ο άνθρωπος αυτός θα πρέπει με κάποιο τρόπο να εμποδιστεί από το να βρει πληροφορίες για εμάς ή να τον εμποδίσουμε από το να πάρει τον έλεγχο στα δίκτυά μας ή δεν ξέρω εγώ τι και να μπορεί να μας παρακολουθεί από εκεί χωρίς να το ξέρουμε. Το νούμερο 1 που λέω σε όλους είναι ότι πρέπει να διατηρούν ισχυρότατους κωδικούς πρόσβαση. Θα μου πεις, Αλέξη, πού θα θυμάμαι εγώ ένα κωδικό 17 ψηφία, ο οποίος θα είναι τυχαίος και θα τον αλλάζω κάθε 3 και λίγο? Υπάρχουν εργαλεία για αυτή τη δουλειά. Εργαλεία τα οποία μπορείς να τα έχεις στο κινητό σου, στον υπολογιστή σου, να φυλάς τους κωδικούς πρόσβασης μέσα και να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Το πιο καλό κατ' εμέ εργαλείο, το οποίο μάλιστα είναι και εντελώς δωρεάν, είναι ανοιχτού λογισμικού αν θυμάμαι καλά, λέγεται Bitwarden και link για αυτό θα βρεις κάτω στα σχόλια. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν το οποίο εγκαθίσταται στο τηλέφωνό σου και στον υπολογιστή σου σε όλα τα παράθυρα, σώζει όλους τους κωδικούς πρόσβασης, τους κρατάει κρυπτογραφημένους, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να τους διαβάσει κανένας, ακόμα και να μπει στον υπολογιστή σου, και τους βάζει εκεί που τους χρειάζεσαι για να μπορέσεις να μπεις στις σελίδες και στα πράγματα τα οποία θέλεις. Είναι εντελώς δωρεάν και πραγματικά είναι το νούμερο 1 στην ασφάλειά σου. Μαζί βέβαια με ένα antivirus πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα, πάνω από αυτό, on top of that, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε παντού το λεγόμενο two-factor authentication ή διαφορετικά πιστοποίηση δύο παραγόντων. Αυτό είναι όταν σας ζητάει παραδείγματος χάρη το Facebook ή το email σας, ότι για να μπορέσετε να μπείτε, να σας στέλνει ένα SMS ή να σας πετάει ένα μήνυμα και να πιστοποιεί ότι είστε εσείς. Είναι σπαστικό. Ενοχλεί. Όμως δουλεύει. Έτσι διασφαλίζεστε ότι κανένας δεν μπορεί να μπει στο προφίλ σας χωρίς να το ξέρετε. Άρα είναι πολύ δύσκολο για έναν επιτιθέμενο να μπορέσει να το σπάσει. Και αν δεν το σπάσει, θα είστε ασφαλείς. Οπότε παρακαλώ, κάντε το. Και ένα πράγμα το οποίο δεν πρέπει να κάνετε ποτέ είναι να απομνημονεύετε την είσοδό σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Γιατί αν την απομνημονεύετε σε επισφαλή μέσα όπως είναι το κινητό σας, ας πούμε, ή ακόμα χειρότερα ένας υπολογιστής που είναι κοινόχρηστος, τότε οποιοδήποτε άλλος θέλει θα μπορέσει εύκολα να μπει και να πάρει τις πληροφορίες που θέλει.
Ένα άλλο πάρα πολύ σοβαρό κομμάτι είναι τα αιτήματα φιλίας ή ακολούθησης. Στο παρελθόν, όταν είχα δεχτεί εγώ κάποια απειλητικά μηνύματα, εν πάση περιπτώσει την ταραγμένη εποχή του 2015, το νούμερο ένα το οποίο έπρεπε να προσέξω και έπρεπε να κάνω ήταν να πάρω ένα-ένα τα αιτήματα φιλίας που είχα και τους φίλους τους οποίους είχα και να διαγράψω όποιον δεν ξέρω. Και όταν λέω να διαγράψω όποιον δεν ξέρω, εκείνη την ημέρα διέγραψα κάπου στα 1000 κάτι άτομα και ήταν σοκαριστικό το με πόσους ανθρώπους είχα επαφές χωρίς πρακτικά να τους ξέρω, χωρίς να ξέρω αν υπάρχουν, αν είναι πραγματικοί άνθρωποι. Οπότε, ένα πράγμα το οποίο θα κάνετε, αν πέσετε θύμα τέτοιας περίπτωσης, είναι να πάρετε τη λίστα των φίλων σας στα κοινωνικά δίκτυα και εκτός και αν η δουλειά σας ή η προβολή σας εξαρτάται από αυτό που θα πρέπει τότε να κάνετε, κάτι άλλο θα δούμε παρακάτω, θα πρέπει όποιον δεν μπορείτε να επιβεβαιώσετε ότι είναι πραγματικός άνθρωπος, αλλά και είναι άνθρωπος ο οποίος μάλλον δεν σας δημιουργεί αυτό το πρόβλημα, είναι φίλους κάποιου φίλου σας ή δεν ξέρω εγώ τι, να τον διαγράψει. Είχα λάβει μηνύματα αργότερα που λέγανε ότι Αλέξη, γιατί με διέγραψε, σου έκανα κάτι. Εγώ είμαι ο Γιώργος, ο ξάδερφος της Μαρίας. Του ζήτησα συγγνώμη, του πω ότι αντιμετωπίζω τέλος πάντων ένα πρόβλημα και έπρεπε να δω ποιος είναι πραγματικός και ποιος δεν είναι και τον ξαναέβαλα μέσα. Υπήρχαν όμως και κάποια μηνύματα τα οποία δεν ήταν πιστικά. Και εκεί κατάλαβα ότι μάλλον δεν έπεσα έξω και τελικά τη γλίτωσα. Γλίτωσα εννοώ αυτή τη μορφή παρακολούθηση στο συγκεκριμένο κοινωνικό δίκτυο. Από εκεί και πέρα, το μεγάλο σας εργαλείο, και πιστέψτε με, δουλεύει, συνήθως δουλεύει, είναι να κάνετε αναφορά της καταχρηστικής συμπεριφοράς. Δηλαδή, σας στέλνει κάποιος μία εικόνα η οποία είναι ανεπίτρεπτη για τον οποιονδήποτε λόγο, είναι invasive ή έχει περιεχόμενο το οποίο είναι κατάλληλο, κατευθείαν αναφορά. Δεν χρειάζεται καν να απαντήσετε. Γιατί συνήθως όταν απαντάτε σε έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει αυτά τα πράγματα, πρακτικά τροφοδοτείτε το εγώ του και τη συμπεριφορά του. Δεν χρειάζεται καν να απαντήσετε. Αναφορά, block και έξω από την πόρτα. Σας γράφει κάποιο σχόλιο το οποίο είναι κακό, ξέρω εγώ, να πεθάνει κάποιος δικό σας ή δεν ξέρω εγώ τι. Δεν χρειάζεται καν να το απαντήσετε. Αναφορά, block, στο καλό. Αν μετά αυτός δοκιμάσει να σας κάνει αίτημα φιλίας από κάποιο άλλο προφίλ κλπ., ακολουθήστε αυτό το οποίο παραπάνω. Αν δεν μπορείτε να τον επιβεβαιώσετε και να τον πιστοποιήσετε το ποιος είναι και τι κάνει, διαγραφή, γεια σας. Εν πάση περιπτώσει, έτσι συνοψίζουμε το τι πρέπει να κάνεις και τι μπορείς να κάνεις όταν τον stalker σου δεν τον ξέρει. Και γενικά σε όλα αυτά θα πρέπει να πριτανεύσει η χρήση της κοινής λογικής και της υγιούς κρίσης. Αν δεν είστε σε θέση ή θεωρείτε ότι δεν είστε σε θέση να έχετε μια υγιής κρίση ή είστε σε πανικό ή οτιδήποτε, συμβουλευτείτε την αστυνομία, το τμήμα δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, πηγαίνετε στη ΓΑΔΑ, πηγαίνετε στο αστυνομικό τμήμα, μιλήστε με τον ψυχολόγο σας ή με έναν ψυχίατρο και αντιδράστε, απαντήστε. Κάντε μήνυση, η αγωγή, ποτέ δεν κατάλαβα τη διαφορά αυτών των δύο, κάντε την αναφορά σας στο αστυνομικό τμήμα και από εκεί και πέρα αφήστε την υπόθεση να πάει παρακάτω και αν δείτε ότι δεν κινούνται γρήγορα τα νήματα, πιέστε, ενοχλήστε μέχρι να κουνηθούν τώρα. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται στις περιπτώσεις που τον stalker τον ξέρετε. Το νούμερο 1 είναι να προσπαθήσετε να διατηρήσετε μία απόσταση ασφάλεια. Που σημαίνει να αλλάξετε κωδικούς παντού και να χρησιμοποιήσετε το εργαλείο που σας είπα. Αλλά όταν λέω παντού, εννοώ παντού. Η υπόθεση που έχετε οι περισσότεροι ότι έλα μωρέ δεν τους ξέρει, 9 στις 10 είναι λανθασμένοι. Όσοι φίλοι και φίλες μου έχουν ζητήσει βοήθεια και είχαν την υπόθεση, το assumption ότι έλα μωρέ δεν τους ξέρει, η συντριπτική πλειοψηφία τους είχαν άδικο. Γιατί είχαμε βρει περιπτώσεις που είχαν μπει στα email τους, που είχαν μπει στο Facebook τους κλπ. Οπότε μην υποθέτετε, κάντε τις κινήσεις που πρέπει να κάνετε για να μπορέσετε να διασφαλιστείτε και να πάρετε αυτή την απόστασή σας. Όπως είπαμε και πριν, μην αλληλεπιδράτε σε οτιδήποτε και να σας κάνει. Να σας στείλει, στο οτιδήποτε και να σας στείλει. Και γιατί, όπως είπαμε, ανατροφοδοτούνται αυτοί οι άνθρωποι αυτό το πράγμα. Block και έξω από την πόρτα. Το πιο σημαντικό όμως απ' όλα είναι να καταγράφετε τα αποδεικτικά στοιχεία. Αυτό ισχύει και στην περίπτωση που δεν τον ξέρετε. Δηλαδή, σας έρχεται ένα μήνυμα, θα το τραβήξετε screenshot και θα το κρατήσετε. Θα το τυπώσετε και θα το έχετε. Σας στέλνει οτιδήποτε άλλο μπορεί να κάνει. Μηνύματα, φωτογραφίες, τα πάντα. Θα τα τραβάτε screenshot, θα τραβάτε είτε από το κινητό είτε στον υπολογιστή είτε οπουδήποτε. Θα τα κρατάτε και θα τα τυπώνετε. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε περίπτωση που τον ξέρετε είναι εάν τυχόν και βρεθείτε. Δηλαδή, το συναντήσετε έξω γιατί έχει βρει πού θα πάτε, έχει κάνει ηλεκτρονική παρακολούθηση και έχει βρει πού θα πάτε και τι θα κάνετε ή οτιδήποτε, θα βγάλετε το κινητό σας και θα αρχίσετε να καταγράφετε
τον εαυτό σας. Με βάση τον νόμο είναι παράνομη η καταγραφή ενός άλλου ανθρώπου χωρίς τη θέλησή του, το οποίο βέβαια είναι η μισή αλήθεια. Όμως δεν είναι καθόλου παράνομη η καταγραφή των δικών σου αναμνήσεων. Οπότε, βγάζοντας το κινητό σου και αρχίζοντας να στραβάς εσένα και να καταγράφεις εσένα, πρακτικά ηχογραφείς ουσιαστικά και τον άλλον. Αν δηλαδή είσαι σε μια φάση που άλλος σε βρίζει, σε κάνει, σε ράνει ή οτιδήποτε, εσύ καταγράφεις εσένα και φαίνεται αυτό το πράγμα, χωρίς να είναι παράνομο, αλλά ακόμα και παράνομο να είναι κάτι το οποίο θα καταγράψεις, αυτές οι καταγραφές νομιμοποιούνται αυτόματα όταν πρόκειται για ποινικά αδικήματα. Και το stalking ή μια επίθεση ή οτιδήποτε είναι ένα ποινικό αδίκημα. Οπότε, καταγράψτε τα αποδεικτικά στοιχεία, κρατήστε τα, παραδώστε τα στις αρμόδιες αρχές, μεγάλη προσοχή, μην αλλάξετε τίποτα, δηλαδή μην κόψετε το βίντεο, μην μεγαλώσετε τη φωνή, μην βάλετε φίλτρο, μην κάνετε οτιδήποτε, γιατί μπορεί να θεωρηθεί ότι έχετε κάνει μονταζιέρα, ότι το έχετε κάνει μοντάζ με σκοπό να παραπλανήσετε κάτι. Οπότε, ό,τι τραβήξετε, αυτό ακριβώς θα δώσετε και από εκεί και πέρα οι αρμόδιες αρχές ξέρουν τι πρέπει να κάνουν και κάντε την καταγγελία σας για να μπορέσετε αυτόν τον άνθρωπο να τον απομακρύνετε και να τον και να προστατευτεί πρακτικά. Κάτι τώρα, μια άλλη μορφή παρακολούθηση η οποία γίνεται εκτός από τον υπολογιστή που τον οποίο τον αναλύσαμε και είναι συχνή, είναι στο κινητό και στο αυτοκίνητο. Στο κινητό υπάρχουν διάφορα προγράμματα τα οποία μπορούν να σε παρακολουθήσουν. Ένας πιο σύνηθες τρόπος είναι να σε παρακολουθήσουν μέσω του Apple λογαριασμού σου ή με του Google λογαριασμού σου. Για καλή μας τύχη και η Apple και η Google, άμα θες να το παρακολουθείς τον άλλο, να σου ζητάει συνήθως ταυτοποίηση δύο παραγόντων, οπότε είναι λίγο πιο δύσκολο. Όμως, σε περίπτωση που ο άλλος έχει προετοιμαστεί και το έχει κάνει αυτό από πριν, δύναται να μπορεί να σε παρακολουθήσει από το κινητό του, χωρίς να το ξέρει. Οπότε εκεί θα πρέπει να κάνεις τις δύο εξής απλές κινήσεις. Πρώτον, όπως είπαμε, να αλλάξεις τους κωδικούς σου και στην Apple και στην Google, ανάλογα το τι έχεις, αν έχεις και τα δύο και στα δύο, και στην Apple να πας στο εικονάκι που λέει έβρεση και να βεβαιωθείς ότι δεν υπάρχει καμία συσκευή στην οποία να της έχεις δώσει εξουσιοδότηση να ξέρει που είσαι ή κανένα μέλος της οικογένειάς σου δεν βρίσκεται στον κύκλο της οικογένειας που έχει μέσα η εφαρμογή και μπορεί να δει την τοποθεσία σου. Κατά τη στοιχεία, στο Google υπάρχει αντίστοιχος χώρος που μπορείς να το κάνεις στο Android. Ο δεύτερος τρόπος στο κινητό είναι μέσω κάποιας εφαρμογής. Αυτό για να μπορέσεις να το αντιμετωπίσεις, συνήθως το αντιμετωπίζεις είτε καταργώντας όλες τις προωθήσεις του κινητού, θα σας βάλω ένα link κάτω για αυτό, και χρησιμοποιώντας ένα πάρα πολύ καλό antivirus, anti-malware για το κινητό σου. Προσωπικά το καλύτερο κατά μένα είναι χωρίς να είμαι affiliated με οτιδήποτε, είναι το Bitdefender, το οποίο το χρησιμοποιώ και στο κινητό και στον υπολογιστή, το οποίο το εγκαθιστάς, αυτό ελέγχει συνέχεια το κινητό σου και συνήθως βρίσκει αυτές τις κακόβουλες εφαρμογές. Κάτι άλλο το οποίο μπορείς να κάνεις είναι να σβήσεις όλες τις εφαρμογές που δεν ξέρεις. Στην περίπτωση του iPhone θα πρέπει να πας στην τελευταία σελίδα που σου βγάζει όλες τις εφαρμογές, είτε είναι στην οθόνη αφιτηρίας είτε όχι, και όποια εφαρμογή δεν ξέρεις, απλά την αφαιρείς. Στο Android, κατά τη στοιχεία, θα πας στις ρυθμίσεις και στη λίστα με όλες τις εφαρμογές και όποια εφαρμογή δεν ξέρεις, απλά θα την αφαιρέσεις. Στο αυτοκίνητο τώρα ευτυχώς τα πράγματα έχουν αρχίσει και γίνονται καλύτερα. Στο παρελθόν μπορείς να χρησιμοποιήσεις μια συσκευή που λέγεται AirTag της Apple και μια άλλη αντίστοιχη, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, της Samsung, να την πετάξεις μέσα στο αυτοκίνητο και αυτό να σε παρακολουθεί και να ξέρει ακριβώς που είσαι. Διαφορετικά μπορείς να αγοράσεις μια συσκευή από τα γνωστά κινέζικα μαγαζιά στο διαδίκτυο και να την τοποθετείς κάπου στο αμάξι. Απλά είναι λίγο πιο περίπλοκη γιατί χρειάζεται κάρτα SIM και μια σύνδεση να μπορέσει κλπ. Και έχει περιορισμένη μπαταρία. Οπότε το δύσκολο σε αυτή την περίπτωση είναι το ότι ο επιτιθέμενος θα πρέπει να έχει πρόσβαση συχνή στο αυτοκίνητο του θύματος για να μπορεί να την παίρνει, να τη φορτίζει κλπ. Αυτό συνήθως το συναντάς σε περιπτώσεις που οι άνθρωποι γνωρίζονται, έχουν φιλική σχέση ή έχουν σχέσεις ανδρόγυνου, συζύγων ή οτιδήποτε τέλος πάντων, και ο ένας δεν ξέρει ότι το παρακολουθεί ο άλλος. Και δυστυχώς αυτές είναι οι πιο δύσκολες περιπτώσεις να μπορέσεις να τις αντιμετωπίσεις, γιατί δεν έχεις πρακτικά εργαλεία που να μπορέσεις να τα βρεις. Ωραία, που να μπορέσεις να το καταλάβεις. Εκεί λοιπόν
μια συμβουλή η οποία δίνω εγώ συνήθως είναι ότι πλένε το αυτοκίνητο σου μόνος σου. Φρόντισε να είναι μόνιμα καθαρό το προπαγκάζ σου, γιατί συνήθως εκεί κάπου τοποθετείται. Αν έχεις κάποια τέτοια υποψία, σήκωσε τα πατάκια από το πορπαγκάζ εκεί που είναι ή ήταν η ρεζέρβα τέλος πάντων και τις θήκες που βρίσκονται αριστερά και δεξιά στο πορπαγκάζ. Καθάριζε το καλά, σήκωνε ό,τι υπάρχει και μην επιτρέπει σε κανέναν άλλο να το κάνει για σένα. Στην περίπτωση ευτυχώς των AirTags και των αντίστοιχων άλλων εταιριών, αυτά καταρχάς με το που ξεκινάνε κάνουν έναν ήχο, το οποίο βέβαια ενώ στο πορπαγκάζ δεν τα ακούς. Και παλιότερα μάλιστα είχε γίνει ένας μικρός ντόρος, γιατί υπήρχαν βίντεο που κάποιοι άνθρωποι άνοιγαν αυτές τις συσκευούλες, οι οποίες είναι, δεν έχω τώρα μια πρόχειρη εδώ, αλλά είναι στο μέγεθος μιας μπαταρίας. Είναι στην κυριολεξία λίγο πιο μεγάλο από αυτό και σε αυτό το χρώμα. Η Apple και η Samsung προχώρησαν σε κάποιες αναβαθμίσεις και πλέον όταν κυκλοφορείς συχνά και είσαι αρκετή ώρα μάλλον με ένα AirTag και δεν ανήκει στο δικό σου λογαριασμό, σου βγαίνει μια ειδοποίηση και σου λέει ότι κυκλοφορείς μαζί με ένα AirTag το οποίο δεν ανήκει σε σένα, πρόσεξε τη φάση κλπ. Συνήθως δηλαδή συμβαίνει αυτό το πράγμα. Οπότε είσαι κάπως ας πούμε λίγο πιο προστατευμένος. Όμως πάλι αυτό το οποίο εγώ πάλι θα πω είναι ότι πραγματικά φρόντισε να πλένεις το αυτοκίνητο σου μόνος σου, να καθαρίσεις τα πάντα, να σηκώνεις πατάκια, να ψάξεις τα πάντα, γιατί υπάρχει περίπτωση να είναι κάτι εκεί και να μην το δεις και μόνο έτσι να το δεις. Από εκεί και πέρα, ό,τι από όλα αυτά βρεις, το νούμερο ένα πράγμα το οποίο πρέπει να κάνεις είναι να πας στις αρμόδιες αρχές. Να πάρεις προσεκτικά με ένα νάιλον σακουλάκι με κάτι, να πας στη γαδά ή να πας στο τμήμα και να πεις έχω αυτό εδώ, θέλω να κάνω καταγγελία και να επιμείνεις η καταγγελία αυτή να γίνει ανεξάρτητα τι θα σου πει ο κάθε αξιωματικός εκείνη την ώρα. Δυστυχώς, και από ό,τι είδαμε με τα τραγικά αποτελέσματα με την κοπέλα που τη σκότωσε ο δολοφόνος έξω από το αστυνομικό τμήμα, βλέπουμε ότι οι αστυνομικοί είτε δεν είναι εκπαιδευμένοι είτε δεν αξιολογούν καλά αυτές τις καταστάσεις. Οπότε, άπαξ και εσύ θεωρείς ότι κινδυνεύεις, θα επιμείνεις μέχρι να γίνει αυτή η καταγγελία και να σου πούνε ποια είναι ακριβώς η διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσεις και να την ακολουθήσεις κατά γράμμα. Μαζί με αυτό, εγώ πάντα προτείνω να ζητήσεις ψυχολογική υποστήριξη. Η ψυχολογική υποστήριξη βοηθάει πάντα τα θύματα από τις επιπτώσεις του στόκ. Βρες ένα ψυχολόγο ή ένα ψυχίατρο και πήγαινε και μίλα και πάρε βοήθεια. Ειδικά άμα αισθάνεσαι ότι δεν τα καταφέρνεις, ότι σε πνίγει αυτό το πράγμα, πάρε βοήθεια. Μίλα στους φίλους σου, μίλα στην οικογένειά σου. Όσοι περισσότεροι το ξέρουνε, τόσο καλύτερα. Μπορεί κάποιος από τους δικούς σου, από τους φίλους σου, από τον περίγυρό σου να δει κάτι που εσύ δεν το βλέπεις. Ξαναλέω, δεν είμαι ψυχολόγος. Όμως, από την εμπειρία μου, από διάφορες τέτοιες υποθέσεις που έχουν έρθει στα χέρια μου, από φίλους κλπ. Αυτό το πράγμα είναι αυτό που βλέπω ότι δουλεύει. Να μιλάς, να συγκεντρώνεις διεξοδικά τα στοιχεία σου, να προστατεύεσαι, να τα πηγαίνεις και να επιμείνεις μέχρι να αναγκαστεί αυτός ο οποίος έχεις απέναντί σου να κάνει τη δουλειά του. Αν δεν μπορείς μόνος σου, πάρε ένα δικηγόρο και πηγαίνετε μαζί. Είναι ζωτικής σημασίας να ευαισθητοποιήσεις τον περίγυρό σου και τα μέσα τα οποία έχεις για να μπορέσεις να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Το ηλεκτρονικό stalking δεν είναι απλά μια ανεπιθύμητη παρενόχληση στο διαδίκτυο. Είναι έγκλημα. Είναι ένα έγκλημα, είναι σοβαρό και έχει πολύ σοβαρές επιπτώσεις στην ψυχολογία και την ασφάλεια των θυμάτων. Και υπάρχουν λύσεις. Μπορεί να αντιμετωπιστεί. Προσωπικά διαφωνώ με την άποψη του κυρίου Σφακιανάκη που είπε ότι ό,τι και να γινότανε αυτός θα τη σκότωνε ή θα έκανε ή θα έρανε. Διαφωνώ. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είμαστε απροστάτευτοι. Μπορούμε να τα καταφέρουμε και για όλα υπάρχουν λύσεις. Πραγματικά για όλα υπάρχουν λύσεις. Πρέπει να δράσουμε όπως πρέπει για να μπορέσουμε να σωθούμε. Δυστυχώς πρέπει να το κάνουμε, διότι το κράτος δεν το κάνει εύκολα για μας. Γιατί αν ήμασταν σε ένα κράτος, και αυτό δεν έχει σχέση να κάνει με τον οποιονδήποτε κυβερνάει αυτή τη στιγμή, είναι διαχρονικό. Αν το κράτος ήταν δίπλα μας και μπορούσε να μας βοηθήσει να πάμε ας πούμε με ένα μήνυμα το οποίο ήταν invasive ή έλεγε όπως έχουν στείλει ας πούμε σε μένα στο παρελθόν χάρτη με τη διεύθυνση του σπιτιού μου και μου έχουν πει ξέρουμε που μένει. Αν εγώ μπορούσα μόνο με αυτό το μήνυμα να πάω στην αστυνομία και να κινηθεί και να μπορέσει αυτούς τους ανθρώπους μέσα σε
πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να τους κλείσει φυλακή, θα το έκανα. Όμως επειδή δυστυχώς, ειδικά την εποχή την οποία έγινε, που ήταν τώρα κοντά 10 χρόνια πίσω, όλα αυτά ήταν άγνωστα, έπρεπε να κάνω κάτι για να προστατευτώ. Μέσω της ευαισθητοποίησης και της εκπαίδευσης μπορούμε να βρούμε άκρη, να αναγνωρίσουμε τα πρόσημα του ηλεκτρονικού stalking και να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Μπορούμε λοιπόν, αν αντιληφθούμε τον κίνδυνο, αν πιέσουμε το κράτος και κάνουμε μια συλλογική προσπάθεια να δημιουργήσουμε ένα ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον για όλους. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Αν διαφωνείς ή οτιδήποτε στα πλαίσια της φυσιολογικής και λογικής κουβέντας, σε παρακαλώ γράψε μου κάτω στα σχόλια και υπόσχομαι ότι θα σου απαντήσω. Καλό βράδυ και ελπίζω να είμαστε όλοι ασφαλείς.